από άλλους χώρους. Υπάρχει μια πείρα αρκετών χρόνων τώρα που μπορούμε ενδεχομένως να κάνουμε κάποια πράγματα. Θέλω πάντως να πω ότι αυτή η απόσταση που υπάρχει, δηλαδή είμαστε σε μια πόλη που υπάρχει ο Δήμος και το Πανεπιστήμιο σε απόσταση 200 μέτρων. Το έχω πει πολλές φορές, θα το πω άλλη μια φορά. Επειδή ένα μου κομμάτι είναι το Πανεπιστήμιο και ένα άλλο κομμάτι είναι ο Δήμος, με την UNESCO και όλα αυτά, πιστεύω ότι έχουν γίνει κάποια βήματα τα τελευταία χρόνια. Πάντως εξακολουθούν να είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι. Εγώ να πω ότι θα επιδιώξουμε τους δύο κόσμους να τους φέρουμε ακόμα πιο κοντά και να κάνουμε κάτι συγκεκριμένο. Και η παρουσία του Πέτρο είναι πολύ σημαντική εδώ πέρα, ο οποίος είναι ευαισθητοποιημένος σε αυτά τα πράγματα. Και ενδεχομένως μπορούν να γίνουν κάποια πράγματα που να είναι και πρωτοποριακά. Εγώ να ευχαριστήσω όλους και Πέτρο, ο λόγος είναι δικός σου. Γιώργο, δεν ήθελα να σε διακόψω, ήθελα να συμπληρώσω μια πρόταση που ξεκίνησες, ναι. Που λες ξεκινήσαμε από τότε και φτάσαμε εδώ. Σε όλη αυτή τη διάρκεια έχω την εντύπωση ότι εμείς μαθαίνουμε εκτός από την πόλη. Αυτό ήθελα να πω. Μα εμείς είμαστε. Οπότε η επόμενη φάση πλέον είναι να ξεφύγουμε από αυτό και να ανοιχτούμε προς την πόλη. Βεβαίως. Αυτό λέμε. Δεν ξέρω αν έχουμε τίποτα άλλο. Γαριφαλιά, εσύ... Εκτός από εμπιστοσύνη, χρειάζεται και επιμονή και πίστη στο στόχο και όλα θα τα καταφέρουμε. Δεν ξέρω, θέλει κάποιος άλλος να κάνει κάποιο άλλο σχόλιο ή θα κλείσουμε τη σημερινή μας συνάντηση? Να την κλείσουμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από την πλευρά μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που συναντιόμαστε έστω και με αυτόν τον τρόπο. Πιστεύω ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή δυνατότητες και προϋποθέσεις για κάτι καλό. Λοιπόν, και στο επανειδήν. Τι θα έλεγα, ακόμη κάτι άλλο. Και καλό είναι, Γιώργο, να τελειώνουμε στην ώρα μας. Τελεία. Θα σου κάνουμε σεμινάριο ελλαδοποίησης. Έτσι. Ναι. Ωραία. Θες να πας σε κανένα ποδόσφαιρο, υποθέτω γι' αυτό. Όχι. Δεν έχει σημαία ποδόσφαιρο, δεν έχει. Εντάξει. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ όλους και τους ομιλητές. Γεια σας. Καλό σας βράδυ. Γεια σας, καληνύχτα. Καληνύχτα σας.